Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Από εδώ είμαι και με τον Αναστάση και νομίζω μακάρι να δείτε και το βίντεο που ανέβασα με το Minecraft. Όπως μπορείτε να δείτε, άμα που θα ανεβεί, θα έχω και edit. Και το edit μου είπε να το κάνω το παιδάκι από εδώ, όχι το edit, να γράψω στο edit τι θα δείχνει το edit δηλαδή. Λοιπόν, σήμερα θα παίξω και ο Αναστάσης, γιατί είπαμε στο part 2 θα παίξω ο Αναστάσης. Έλα, όλα δικά σου. Λοιπόν, παίξε, έλα. Δεν θα σου πω που θα πηγαίνεις, παίζεις μόνος. Ναι. Θα μου πεις. Εσύ δεν ξέρεις κάτι παραπάνω από μένα. Μπρε, το έχω τερματίσει μια φορά και μιλάει αυτός που δεν έχει κάνει PC. Όπα. Αυτό έπρεπε να πατήσεις. Εγώ δεν το θυμάμαι καν. Μόνο αυτό. Τόσα χρόνια να παίξω. Χρόνια δεν έχει βγει ούτε Ούτε 5 καν. μήνες. Το 5 μήνες δεν είναι καν το 24, μπρο. 5 μήνες είναι. Α, ωραία! Δεν ήξερα καν που πάνω και πήγα κάπου ξαφνικά και βγήκα στο σωστό δρόμο. Γράψα άχυρο, δεν βγήκα στο σωστό δρόμο. Α, βρήκα στο σωστό δρόμο. Ω, χέο μου! Το βράκι τρόμαξε την κύση μίση. Πες τα ρε Πόπι. Ναι, δεν το βλέπεις να γίνεται κάτι λαθός. Ναι, μπρο, μας πρόδωσε ρε, μας έφυσε στο chapter 3. Βασικά, καλά έκανε, θα μάθουμε τα στήλα. Εκεί κολλάει. Γεια! Έλεγε κράσου. Καταραμένε σαν συμβάκα. Δεν πρέπει να πας εκεί, ακολούθησέ τους, Πού καταραμένε. είναι αυτή, περίμενε. Πού είσαι, πού είναι η Πόπι. Κάνει κλικί, Τους κλικί, έχασα. κλικί, κλικί. Και θα Αλλά πας εδώ κλικί, έχει κλικί, σημειώσει. κλικί. Καλά, να στανίσω εγώ για σένα. Personal bodyguard. Είναι τόσο μικρός ο μοχλός μου και μόνο για την Πόπη. Ναι. Όπα μπρο! Θα τους ακολουθήσεις, άχρηστε! Το παιδάκι δεν ούτε εκεί δεν μπορεί να μπει. Τώρα το καταλάβαμε ρε. Ναι, ρε, μας άφησε στο chapter 2. Τι δύο ρε. Δες εδώ υπάρχει ένα barrier. Δεν μου αφήνει να ρίξει το χέρι απ' έξω. Ναι, γι' αυτό πέρασα από έτσι και κάνω μη. Α, ναι, να ξέρετε ότι στο προηγούμενο μου βίντεο είχε εμφανιστεί η μαμά μου κατά λάθος. Τράπεζα σου. Ω, hell no. Ω, Α! ρε φίλε, με σχόλησες μέσα. Δεν σε κόλλησε, εσύ μπήκες. Ξανακλείστε τώρα. Το ξανάκλεισα. Φέρε μου λίγο να δω κάτι που έχω δει ότι δουλεύει. Δεν θα κάνω κάτι. Θέλω να δω κάτι. Λοιπόν, Σήκω λίγο άδειος. Παιδιά, θα δοκιμάσω κάτι απλώς. Δεν θα παίξω. Σίγουρα. Εννοούσα. Όχι, εντάξει, που κάνω. Δεν θα παίξω εγώ. Τι είναι you freed me. Γιατί κολλάει τόσο. Μάλλον ανεβάζω βίντεο. Λοιπόν, έχεις βρει ένα βαρέλι. Λοιπόν, πρέπει να βρω ένα βαρέλι και θα μπορώ να πετάω. Αυτό προσπαθώ να δω που λένε ότι είναι bug. Και Όχι καλά. ρε, μην το κάνεις. Έλα να το πέπα. Ένα λεπτό. Με ένιωξε. Σε νοιάζει εσένα μπρο, τι είναι ξανά αυτό. Λοιπόν, θέλω να βρω ένα βαρέλι για να κάνω αυτό το motherfucker bar. Δεν χρειάζεται τώρα. Τι λέει? FC. Δεν χρειάζεται. Έλα ρε, να παίξουμε κανονικά.
Καλά, έλα παίξε. Big Bang. Πρέπει να πάω στο Sweet Home, στο Home Sweet Home. Στο Home Sweet Home, αχ, Δεν είναι είστε. αυτό το Sweet Home. Ποιο είναι το Καλά μπρο, το παιδάκι δεν ξέρει να παίζει και... Το παιδάκι δεν μπορεί να παίξει και δεν ξέρει να παίζει, δεν το έχει ξαναπαίξει. Ανάτο το Sweet Home. No way το ακούμπησα. Δεν τα κουμπάζει, ρε. Ναι, δεν μπορείς να τα κουμπίσεις. Μόλις το ακούμπησα. Τα κάνω. Τα το κουμπίσεις. Α, αυτό παίρνει. Δεν σου λέω που πρέπει να πάει. Καλά να πάει. Ψάξε και εσύ όπως το ψάξα και εγώ. Μπρο, πόσο μεγάλο είναι αυτό. Και 500 κύκλους να το κάνεις, δεν θα κάνει, δεν θα κάνει. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Ναι. Τώρα θα παίξω, όμως δεν θα τραβάμε 5 ώρες βίντεο επειδή εσύ θες να κάνεις κύκλους, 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 κύκλους. Ναι, μάρι μικρούλη. Όπα, το ρίξα. Βλακία μου. Και τι άλλο αυτό μπορεί να ξαναμαζευτεί πίσω και να πάει να κάνεις όλο το βίντεο. Ωραία. Awesome! Look at that! Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that was a backup generator for just that building. And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. We're already halfway done. Where to go next? Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck. So, your best bet is probably the school. School. Catnap usually leaves that place alone. Τώρα το σχολείο σε κυνηγάει αυτή η καθηγήτρια και θα σου δημιουργήσει. Μη! Όχι spoilers! Τι spoilers ρε μπρο! Δεν τα βλέπεις από τόσα βιντεάκια που κάνουνε. Όχι. Περίμενα αυτή τη στιγμή τόσο καιρό. Και εσύ έρχεσαι και μου λες όλα τα spoilers. Τι δεν σου είπα σχεδόν τίποτα ρε. Μου είπες για αυτή τη δασκάλα. Ρε φίλε, πού είναι αυτό το χάζο σχολείο? Μισό το σχολείο. Αυτό είναι. Το παιδάκι έχει ολόκληρο χαρτί και δεν το βλέπει. School. Άρα εμείς είμαστε εδώ. Θα πάμε έτσι. Άρα αυτό είναι το school. Έλα ρε, το βρήκα. Ποιος είμαι? Ο κανένας, γιατί το είχα βρει και εγώ για να παίξω. Κλειστό Α, ναι! είναι. Α, Βρήκα. καλά ρε φίλε, πρέπει να πάω να πάρω αυτό το χαζοκλειδάκι. Πολύ καλά που σκέφτεσαι κιόλας. Έλα αγάπη μου, τρέχα. Γεια. Σου πας. Με το ζόρι περπατάει. Ναι, να δω. Μετά με αυτή τη δασκαλίτσα. Θα μου βάλει μαθηματικές εξώσεις. 15 συν χ επί 2 δια 5 δια 8. Όπα, Τι ρε, κοίτα. ξέρω, σιγά ρε. Μέχρι και τον Γκάτ να έχω νικήσει με αυτό. Με όλα βασικά. Βασικά με 2 μόνο. Δεν θα σου πω γιατί. Είσαι άχρηστος. Μα, πού πας! Τώρα μη μιλάς. Τι μη μιλάω μπρο, ολόκληρο σχολείο ρε. Ναι ρε, τι ολόκληρο σχολείο είναι πιο μικρό και από το δικό μου. Το Ποιο? δικό μας στο σχολείο. Καλά μπρο, μιλάμε για παιχνίδι τώρα, δεν μιλάμε για ολόκληρο σχολείο. Και ούτως σας ανεβάζουμε και βίντεο. Έλα, δεν το ξέρω. Please κάντε ένα like και ένα subscribe. Ναι, όντως, κάντε ένα like και ένα subscribe. Take this quick. Turn on the generator, please, and plug the school's power cord into the center. Be careful in there. Σχολείο για μένα That πολύ can τρομακτικό. connect to you on that side of the dome. And you won't be Τα alone. σχολεία, όταν πας στα σχολεία στο βράδυ, In there too. είναι ότι πιο creepy. Not yours. Τι δεν μπορούσε να μας έλεγε ακόμα όλοι. Τι? Δεν μπορούσε να μας έλεγε όλοι. This is Miss Delight speaking. Please Nothing. excuse the interruption. Students, remain in your Miss seats Delight. until the bell has rung. Όπα,
Τι πατάς ρε άχρηστη. Να σκύψω πήγα ρε πέρα. Δεν νομίζω. This is Mr. Magas. Μη στυλάρντες, Δεν υπάρχει κασέτα. Όχι. Βασικά δεν έχω κάτσει ποτέ να ψάξω κασέτες στο Pop Playtime. Απλώς έβλεπα YouTube βιντεάκια. Θα πάει αυτός είπαμε. Όχι πίσω εκεί. Μπορεί να πάει εδώ. Ναι, εδώ πέρα πάει. Πες μου τι είναι αυτό που νομίζω. Τι είναι αυτό που νομίζω. Όχι. Πώς πάω εδώ πέρα. Να βαίνει. Από κάπου θα μπαίνει. Ομιτζή. Προσπαθώ να κάνω crouch. Να, γιατί παιδιά δεν πρέπει ποτέ να εμπιστεύεστε τις κυρίες σας στο σχολείο. Γιατί. Είναι σατανικές. Αυτή είναι ρομπότελ μπρο, όχι άχρη. Recognize you? Yes, I το remember. δάκρυ του You φλόρ. used to work here. How are you? Alive? Huh? Τι να κάνουμε με τους λίγους. Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Have not Μπρο, δεν το βλέπεις. Ω, for your own safety. τι θες να δω ρε. Α, αυτό. Wow. Πολύ δύσκολο. Και άμα δεν κάνει κρίση. Θα πάθω κρίση. Παιδιά, πάτε να δείτε το Μάνο. Μπορεί σε κάποιους κάποιοι να λένε όχι, ο Μάνος είναι χάλια, ανεβάζει πάρα πολύ λίγα βίντεο με πολύ μεγάλο Από πίσω χρονικό πήγαινα. διάστημα. Αλλά ο Πάνος είναι καλός YouTuber, είναι πολύ καλός. Ο Πάνος? Ο Μάνος είναι πολύ καλός YouTuber, κάνει πολύ καλά edits. Ήταν δεξιά. Δεξιά. Hell no. Όπα μπρο, αυτό δεν το θυμάμαι. Μπορείς Έλα, να βάλεις να κασέτα. Είναι κάπου αριστερά νομίζω, δεν θυμάμαι. Έχω και το φακό μου, ωραία θα είναι. Νομίζω τον έχεις με το F. Όχι, μετά Όχι. βάζω το μάσκα. Βάζεις. Τι βγάζει. Βάζει. Ωραία, θέλω μια μπαταρία εδώ για να ανοίξει αυτό. Όχι τώρα. Ω. Γιατί το κάνεις αυτό. Και μη μου πεις. Τι, Κάτι βρήκα. τι μη σου πω. Αυτό που άκουσες, αλλά... Ωραία, πάμε εδώ. Οχ. Ουι. Αυτό το θυμάμαι, το chapter 1. Ποιο. Τα Vents. Δεν μ' αρέσουν. Δεν υπήρχαν στο chapter να βαίνεις. Όπα ρε, πού έπεσα πάλι. Όχι, όχι. Are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. Όχι, η δικιά μου ξέρεις πως ακούγεται. Έτσι. Finding out. Για ποιο πράγμα, με τη φωνή λέει. Τίποτα. Νομίζω ότι είναι καμιά μαγίτσα και μπορεί να με κάνει να... Όχι, όχι ρε. Όχι, όχι, τι θα γίνει. You dead. Γιατί, για ποιο λόγο. Εδώ μου δημιουργείς ερθιάτες και θα τρέμεις. Δεν το βλέπεις πίσω σου ρε, άχρηστη. Αριστερά, πίσω σου. Bro, what the heck man. Άμα τρομάξετε παιδιά μην το δείτε. Μπορεί για τους μεγάλους να είναι... να μην φοβόσαστε. Αλλά εγώ bro, εγώ να ξέρετε ότι
Είχα έτρεμα την άλλη φορά, έτσι, μου είχαν σηκωθεί και οι τρίχες. Α, εδώ. Πώς να το βλέπω. Σου χέσω. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit. Ωραίο. Είναι green light, red light. Τι, όχι, φύγε. Άμα την κοιτάς, δεν σε Φύγε. Πού πάω. Απ' τα αριστερά τι βάζω? νομίζω. Απ' τα αριστερά! Να Να το το έτσι γρήγορα. Άμα κάνεις. Παιδάκι τρελή. Ρε, τρέχει άπειρα γρήγορα. Ρε, τρέχει άπειρα γρήγορα. Δεν γίνεται, δεν μπορώ. Μπορείς. Πρέπει να την κοιτάς και να πηγαίνεις πίσω. Και με γρήγορα να βάλεις την μπαταρία και να γυρίσεις πάλι σωστά. Ωραία, λοιπόν, εγώ θέλω από εδώ. Πρέπει πρώτα να πάρεις γρήγορα την μπαταρία και μετά. Τρέχα. Εδώ. Κοίτα πόσο γρήγορα πάει. Κοίτα πότε έφτασε. Τρέχει πολύ εδώ, κοίτα. Λοιπόν. Πίσω. Τι κάνω. Πήγαινε πίσω, από τα αριστερά, εκεί και εκεί βάλ την άλλη. Πήγαινε, λοιπόν, άκου, ένα bug. Λοιπόν, πήγαινε πίσω, άστο, μην προχωρήσεις άλλο. Λοιπόν, κοίτατε ένα bug που έχω βρει. Μπορείς να την γλιτσάρεις και να μην σε ακολουθάει. Το δουλεύει το bug, γιατί? Λες πως θα μπορούσες να έχεις κάνει. Να τραβάγει τα κουτιά ο παίκτης σου, να τα βάζεις εδώ και να μην περνούσε. Το είχα κάνει. Μπροστά θα είναι πολύ δύσκολο. Κοίτα πίσω σου. Όταν κοιτάς μπροστά κανονικά, είναι πολύ γρήγορο. Κλειδώθηκα. Κοίτα πίσω σου. Γρήγορα πίσω σου και πάτα ή. Άνοιξε την πόρτα. Κοίτα τι άσχημα. Είναι πολύ δύσκολο. Δεν κοιτάω, είναι πολύ τρομακτικό. Άνοιξε, δεν άνοιγε ρε φίλε. Θα αυτοκτονήσω ρε, μπροστοκίζω ρε. Τι κάνω? Oh shit! Πρέπει να πας πάρα πολύ. Πέθανα. No way, no freaking way. Και τώρα που πάω, δεν μπορώ να κοιτάξω πίσω μου. Εδώ. Τρέχω εδώ. Κοιτάμε. Πού πάω? The hour of joy. Ναι ρε. Εκεί μέσα το δωμάτιο έχει ενέργεια. Νομίζω. Bullshit, ναι. Εκεί είναι. Τι λιτόλις δεν βλέπω. Είναι δύσκολο ρε. Oh hell no! Mr. Lights. Miss the lights ρε. Ωραία. Άμα έσαιρνες στα κουτιά, θα μπορούσες να την είχες γλιτσάρει άσχημα. Αλλά τώρα πώς θα πάρω την μπαταρία? Δεν μπορώ να φύγω από εκεί, Είδα μια πόρτα ανοιχτή. Το ρισκάρω. Τι κάνω, θα πεθάνω. Πας ανάποδα. Θα χάσω. Την κάνω. Την έχω χάσει.
Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό μικρό. Τι κρατάει. Ρόπαλο γεμάτο μολύβια. Α. Εγώ νόμιζα ότι ήταν αγκάθια. Hell no! Βοήθεια! Βοήθεια! Περίμενε. Παιδιά, ένα λεπτό. Ωραία, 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 ωραία. Ένα λεπτό, παιδιά. Ωραία παιδιά, το κλείνουμε τώρα το βίντεο, θα συνεχίσει ο Απόστολος. Όχι, εσύ θα συνεχίσεις. Μέχρι να τελειώσεις το σχολείο. Λοιπόν, έλα, άστο τώρα. Είσαι ντέντε. Λοιπόν, άστο. Έλα. Γεια Λοιπόν, σας, παιδιά. παιδιά, τα λέμε. Χαίρετε και εσύ, μπρο. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Τα λέμε άλλη φορά. Γεια. Και χάρηκα και πάλι. Γεια.